Η Κρίνης στο Μαλακοπής είναι μια ευγενική χορηγία από την πιτσαρία Τελαμάμα. Πίτσες, κρέπες, κρύα σάντουιτς, τροφήματα. Πιτσαρία Τελαμάμα. Ο γευστικός συνδυασμός εμπειρίας και γεύσεων είναι εδώ και σας περιμένει. Ποιότητα με τη φροντίδα της μαμάς. Πιτσαρία Τελαμάμα. Κουτουριώτη 36 στην Καλαμαριά, τηλέφωνο στο 2310 43 20 20 και 2310 44 066. Υπεύθυνος καταστήματος ο κύριος Στάφος Αγγελίδης, τώρα και με delivery. Ο Σέντερ Φορ για την ομάδα της Μαλακοπής. Στους πάγκους, ο Μαραγκόπουλος, ο Σαμαράς, ο Μαστρογιάννης, ο Πούλος, ο Παπαμιχαήλ και ο Εγκονόπουλος για την ομάδα της Κρίνης, ο Αναστασιάδης, ο Καραπατσακίδης, ο Κολέτης, ο Κοφός. Είναι παιχνίδι. Θα κερδίσει την μονομαχία ο Στοικογιάννης, είναι παλιά καραβάνα στην Ευσημία, έχει την πολυτέλεια να τριπλάρει και θα γεμίσει στον άξονα, η μπάλα παραμένει σε πόδια κοκκίνων. Έτοιμος να σουτάρει, 0-1 με τον Κεχαγιόγλου. Με το νούμερο 7. Το 7 της Μαλακοπής. Το παιχνίδι, φίλες και φίλοι, ο αγώνας λοιπόν ΑΕΚ Κρίνης από Μαλακοπής είναι μια ευγενική χορηγία από την πιτσαρία Τελαμάμα. Πίτσες, κρέπες, κρύα σάντουιτς, τροφήματα. Πιτσαρία Τελαμάμα. Ο γευστικός συνδυασμός εμπειρίας και γεύσεων είναι εδώ και σας περιμένει. Ποιότητα με τη φροντίδα της μαμάς. Πιτσαρία Τελαμάμα. Κουτουριώτη 36 στην Καλαμαριά, τηλέφωνο στο 2310 43 20 20 και 2310 44 066. Υπεύθυνος καταστήματος ο κύριος Στάφος Αγγελίδης, τώρα και με delivery. Ο Στοικογιάννης είχε κλείσει ελαφρώς το μεσοδιάστημα, βέβαια και ο κόφτης ο Γκένος, για να μην του δώσει πλάτες στην ευκαιρία που ήθελε να ανοίξει ο Μαλακοπής. Εδώ βέβαια δουλειά του Χαμοξάρα. Το κλέψιμο και βγαίνει στην κόντρα η Μαλακοπή. Προτού προλάβει να οργανωθεί η άμυνα με μια κάθετο στον χώρο και να σου στην κίνηση. Out από τον πλάγιο χαφ. Είναι κόρνερ, έχω την εντύπωση. Άχνει χώρο για την κάθετη παλιά. Πάντα στο Κογιάννης. Θα φύγει από τον double team, θα γυρίσει στον άξονα και το shoot από μακριά, η μπάλα μόλις out από τον Ζαραγκούλια. Ο οποίος έψαχνε σε ένα καλλιτεχνικό γέμισμα, η μπάλα περνάει, κεφαλιά 0-2. 0-2 και έχω την εντύπωση ότι είναι η υπογραφή του Κουστραβά σημείο. Για να δω. Για να δω ποιος είναι. Ο αγώνας ΑΕΚ Κρίνης από Μαλακοπής είναι μια ευγενική χορηγία από την πιτσαρία Τελαμάμα. Πίτσες, κρέπες, κρύα σάντουιτς, τροφήματα. Πιτσαρία Τελαμάμα. Ο γευστικός συνδυασμός εμπειρίας και γεύσεων είναι εδώ και σας περιμένει. Ποιότητα με τη φροντίδα της μαμάς. Πιτσαρία Τελαμάμα. Κουτουριό 36 Καλαμαριά, τηλέφωνο στο 2310 43 20 20 και 2310 44 0066. Υπεύθυνος καταστήματος ο κύριος Στάφος Αγγελίδης, τώρα και με delivery. Κουστράβα. Στοικογιάννης, ο οποίος σχεδόν αμαρκάριστος, θα δοκιμάσει τη λόμπα, θα πέσει στη γωνιά του Κουτλού και θα διώξει σε κόρνερ. Κάθετα ο Στοικογιάννης αριστερά στον Χαρλαμπίδη. Γίνει τον τελευταίο στον άξονα, το κοντρόλ δυναμικά και θα πεταθεί σύνα στην πορεία της μπάλας. Κουστράβας. Πίσω η παλιά του στο Στοικογιάννη, από εκεί πάνω στην μπάλα. Σε μια φάση καρμπών με το δεύτερο τέρμα. Η μπάλα περνάει, η ευκαιρία και αυτή τη φορά στην καραμπόνα που καταλήγει. Μπάλα out. Από το κεφάλι του Κουτουλουμένου. Αριστερά ο Σαμαράς και φύγαμε λοιπόν. Ξεκινάμε για την περιγραφή του δευτέρου μέρους. Εδώ με τον Στοικογιάννη να την μπάλα από τη διαγώνιο. Στοικογιάννης και Γιαλμποδάκης πάνω στην μπάλα. Ο Γιαλμποδάκης με το δεξί για να δούμε, θα εκτελέσει. Η μπάλα περνάει παράλληλα από την περιοχή και η ευκαιρία για να σουτ. Δίχτυα! Γκολ! Γκολ! Τέλεια! Να δούμε ποιος είναι ο σκόρερ. Πρέπει να είναι ο Κουστράβας.
είναι ο Κουστράβας. 3 τέρματα, 3 διετρήσεις. Πάνω στην μπάλα είναι ο Στοκογιάννης. Στοιχειαστή κίνηση όλοι μπροστά. Η κεφαλιά πάσα, η ευκαιρία για να πλασέ την κίνηση, θα το χάσει. Offside. Μετά στις φτέρυγες από την πάνω πλευρά για τον Τουλουμενίδη. Μπορεί να περάσει από τον αντίπαλό του, θα γυρίσει το κορμί του, θα γεμίσει χαμηλά στον άξονα, πλασέ στην κίνηση, out. Θα βγει νικητής πρώτος ο ενδιάμεσος της Κρίνης. Το σούτ ωστόσο από τον Γιαρμοδάκη θα πέσει στη γωνιά του. Ο Κουτλούκης θα διώξει σε κόρνερ. Μια ευνηδιαστική επίθεση μετά από πολλά βέβαια της μεσαίας γραμμής για τον Κουμαλακή. Ο Γεχακιόγλου που θα την περάσει στον Σκογιάννη. Θα συνεργαστούν οι τρεις τους, θα την πετάξει πλάτη της άμυνας και στην κόντρα ο Κουμαλακοπής από τα αριστερά με τον Τουλουμενίδη. Θα μοιράσει η ευκαιρία για το 0-4, το χάνει στον Σκογιάννης. Ποιος είναι? Είναι ο Σκογιάννης, όχι. Πούλα από τον πλάγιο χαφ, το παίρνει προς τα μέσα. Θα συνεργαστεί με τον Χαμοξάρα και η ευκαιρία Χαμοξάρας! Δοκάρι! Μεγάλη στιγμή για την Κρίνη, για τον γκολ της τιμής. Και η ευκαιρία τώρα για ένα χαμηλό σούτ, την μπάλα περνάει παράλληλα, 0-4! Η παράλληλη παλιά του Κολέτη στον άξονα για αποτέλεσμα. Κάρισμα πρώτος ο Κολέτης, θα την γυρίσει στην παίκτη Κολέτης από την κάτω γωνία. Είναι σχεδόν αμαρκάριστος, θα μοιράσει παράλληλα στις δύο, τακουνάκι εκπληκτικό. Εκπληκτικό τακουνάκι, εδώ η μπάλα στα δίχτυα. Θα ήταν ιδανική κίνηση, ιδανική στιγμή για τον Κοστράβα να τη σημειώσει στα δίχτυα. Πετάχθηκε βέβαια πρώτος ο Κεχαγιόγλου στο υπά. Να τον δω, είναι το 16. Ευκαιρία για τον γκολ της τιμής. Η εκτέλεση καλλιτεχνικά στον άξονα, δοκάρι, δεύτερο δοκάρι. Και εδώ η Κρίνη τα βάζει με την τύχη της. Καλλιτεχνική εκτέλεση, πρέπει να ήταν ο Καλογεράς. Στον άξονα, πρώτος στην κεφαλιά ο στόπερ. Η ευκαιρία για κάποιο σούτ θα τη στρώσει. Θα συνεργαστεί με τον δεύτερο. Θα κάνει η ευκαιρία για τον σούτ να κλείσει με 6 τέρματα το παιχνίδι ο Ζαραγκούλιας. Ήταν η συνεργασία των δύο και ο Ζαραγκούλιας κάνει το 0-6. Με το νούμερο 6. Κοντά μας ο Γιώργος ο Κολέτης. Γιώργος, δύο λόγια για το παιχνίδι. Το πρώτο ημίχρονο ήταν καλό. Βέβαια μας ανησύχησε λίγο το γήπεδο. Μπήκαμε δυνατά, πήραμε αυτό που θέλαμε, το τρίποντο και συνεχίζουμε εξίσου καλά και στα υπόλοιπα μάτς. Και είδα και εσένα προσωπικά. Ναι, είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Αγωνίστηκα όσο χρόνο αγωνίστηκα και προσπάθησα να εκμεταλλευτώ αυτό το χρόνο και στα υπόλοιπα μάτς ελπίζω να αγωνιστώ περισσότερο. Σε ευχαριστώ πολύ.